μας επεισόδιο βρισκόμαστε στην Καστοριά. Θα συναντήσουμε την Κατερίνα, η οποία από τη Δημοτική Αστυνομία της Νέας Υόρκης αποφάσισε να επιστρέψει πίσω στην Καστοριά, να βρει επιχειρηματικές ιδέες και πρωτοβουλίες που θα τη γεμίσουν και να προσφέρει στον συνάνθρωπο. Πάμε να την γνωρίσουμε και να ακούσουμε τη δικιά της ιστορία. Κατερίνα, καλώς ήρθες στη σειρά Regional Women Innovators. Χαιρόμαστε πολύ που σε συναντάμε εδώ στην όμορφη πόλη της Καστοριάς και θα γνωρίσουμε έτσι περισσότερα για σένα και για το τι ακριβώς κάνεις. Χαρά μου και τιμή μου να σας γνωρίσω και να βρίσκομαι εδώ σήμερα. Πες μας λίγα λόγια για σένα, για τις σπουδές σου και για την διαμονή σου τώρα στην περιοχή της Καστοριάς. Ονομάζομαι Κατερίνα Γιώγα Κοντσιώτη. Είμαι αντιδήμαρχος στο Δήμο Άργους Οριστικού. Κατάγομαι από το Γέρμα, το χωριό Γέρμα της Καστοριάς. Είμαι 42 χρονών, παντρεμένη, μητέρα 2 αγοριών, 15 και 17. Έχω σπουδάσει εγκληματολογία στη Νέα Υόρκη και είμαι απόστρατος αστυνομικός της Νέας Υόρκης. Πολύ ενδιαφέρον. Πες μας λίγο πώς βρέθηκες στη Νέα Υόρκη, πώς πήρες αυτή την απόφαση και πώς ήταν ουσιαστικά να είσαι σε αυτό το επαγγελματικό κομμάτι. Η αλήθεια είναι πως πάντα είχα την επιρροή του εξωτερικού, μιας και η μητέρα μου δεν είναι Ελληνίδα, είναι Ελληνοαμερικάνα, Ελληνοαμερικανίδα. Και πάντα πηγαίναμε κάθε 2 χρόνια διακοπές στην Αμερική να δούμε τους συγγενείς μας. Πάντα ήθελα να γνωρίσω τον κόσμο, να εξερευνήσω. Είχα τις επιρροές από τις επισκέψεις μου από μικρότερη. Άρα κάπου στη Δευτέρα Λυκείου αποφάσισα ότι θα δώσω πανελλήνιες, αλλά είχα ήδη αποφασίσει πως θα φύγω και έκανα αιτήσεις στα πανεπιστήμια της Νέας Υόρκης. Το όνειρό σου ήταν δηλαδή να πας και να δεις πώς είναι να μένεις στην Αμερική, έτσι. Να εξερευνήσω τον κόσμο, να δω την κοσμοπολιτική ζωή, διάφορους πολιτισμούς, διάφορους ανθρώπους, καινούργιες εμπειρίες. Πηγαίνοντας εκεί πέρα 18 χρονών, σωστά, πώς ήταν αυτή η εμπειρία σου και πώς ουσιαστικά ανακάλυψες αυτό που θέλεις να κάνεις στη μετέπειτα ζωή σου επαγγελματικά? Η αλήθεια είναι ότι όταν είσαι 18 χρονών και πρέπει να πάρεις τις μεγαλύτερες αποφάσεις στη ζωή σου, νομίζω είναι πολύ λίγοι που είναι ίσως συνειδητοποιημένοι και ξέρουν ακριβώς τι θέλουν στη ζωή τους. Ήξερα ότι θέλω να κάνω τη διαφορά, να συνεισφέρω στην ανθρωπότητα, στον τόπο μου, αλλά ήθελα επίσης να δω τον κόσμο για να μπορέσω να κρίνω. Άρα δεν έφυγα ποτέ με προοπτική του να μην γυρίσω, έφυγα με την προοπτική να σπουδάσω, να δω τον κόσμο και να ξαναγυρίσω. Ναι, πήγα στο πανεπιστήμιο. Η αλήθεια είναι ότι αν και μεγάλωσα σε μικρό χωριό, δεν το βρήκα δύσκολο. Ίσως είναι και θέμα προσωπικότητας ή το πώς νιώθεις για τον εαυτό σου. Εντάξει, σπούδασα και καθώς η ζωή προχωράει, σε πάει προς το δρόμο που ίσως πρέπει να πας. Δηλαδή ακολουθείς, ίσως κάνεις σχέδια, αλλά επίσης πρέπει να μπορείς να δημιουργήσεις και προς το δρόμο που σε πάει η ζωή. Άρα ενώ σπούδαζα εγκληματολογία και ήθελα να πάω προς νομική μετά, κάπου στην πορεία γράφτηκα σε μαθητικό πρόγραμμα της αστυνομίας, νόμιζα ότι θα είναι προσωρινό και σιγά σιγά είδα ότι αυτό είναι που μου αρέσει να κάνω στη ζωή μου, να προσφέρω, να είμαι σε επαφή με τους ανθρώπους και μου άρεσε. Η εγκληματολογία είναι γενικά ένας κλάδος στον οποίο μπορείς να συναντήσεις και γυναίκες και μετέπειτα στην αστυνομία. Σαν φοιτήτρια, ναι, ήμασταν μεικτό το γκρουπ, δηλαδή μπορώ να πω ήμασταν σχεδόν 50-50. Στην αστυνομία τελικά το εξάσκησα σαν αστυνομικός, δηλαδή ξεκίνησα από την αρχή σαν αστυνομικός. Στην αστυνομία, εντάξει, υπήρχε μεγάλη ανισότητα αντιπροσώπησης γυναικών. Όταν είναι ένα αστυνομικό τμήμα το οποίο ήταν 45.000 αστυνομικοί, στο δικό μου αστυνομικό τμήμα που ήταν στο Midtown, στο Manhattan Times Square, ήμασταν 450 αστυνομικοί, από τους οποίους όταν πήγα ήμασταν 10 γυναίκες. Βέβαια, όταν έφυγα, ήμασταν 50 στο αστυνομικό τμήμα που ήμουν. Άρα, μεγάλη πρόοδος. Είδες λίγο την αλλαγή. Ναι, μεγάλη πρόοδος. Μεγάλη διαφορά. Και ελπίζω πως τώρα είναι ακόμη περισσότερο. Σίγουρα είναι ένας ανδροκρατούμενος χώρος, στον οποίο υπάρχουν, εντάξει,
οι δυσκολίες του. Ναι, ακριβώς. Από άλλες συζητήσεις που έχω κάνει και με γυναίκες επαγγελματίες, τονίζουν κάποιες από αυτές ότι το να έχεις και άλλες γυναίκες στο περιβάλλον σου και στο χώρο σου λειτουργεί έτσι ως ένα κομμάτι υποστηρικτικό και σου δίνει και σένα μία άνεση στο πώς θα μπορέσεις να εξελιχθείς και να αναδείξεις τη δικιά σου προσωπικότητα. Καταλαβαίνω ότι όντας μόνο 10 γυναίκες στο δικό σου τμήμα, αυτό θα ήταν λίγο δύσκολο. Οπότε, εσύ πώς ακριβώς το αντιμετώπισες, ήτανε κάτι που σε επηρέαζε ή ήτανε κάτι που σου περνούσε απαρατήρητο εκείνη την περίοδο? Όταν δεν το σκεφτόμουν καθόλου αυτό. Βέβαια, μετά το έζησα. Από άποψη γυναικών, οι 10 που ήμασταν, επειδή ήταν δύσκολα, ενωθήκαμε πάρα πολύ. Δηλαδή, ήμασταν αδερφές. Δεν υπήρχε κανένας ανταγωνισμός και υπήρχε ένα σύστημα στο 100% στήριξης. Έπρεπε να ανταπεξέλθουμε. Από άποψη σε γενικές γραμμές, εντάξει, δεν φταίει κανείς, αλλά δυστυχώς έτσι είναι, υπήρχε αναξιοκρατία. Και σε έναν ανδροκρατούμενο χώρο που είναι και απαιτητικός, πρέπει να αποδείξεις τον εαυτό σου. Και εντάξει, θεωρώ ότι εγώ μπήκα λίγο έτσι πιο αγαθή, δηλαδή έτσι από μικρότερο χωριό, πόλη, μπήκα με το χαμόγελο, ήμουν ευπαρουσίαστη, ίσως δεν ήμουν ο τυπικός αστυνομικός που βλέπεις ή το πώς τον φαντάζεσαι. Θεωρούσα ότι θα κατακτήσω τον κόσμο, αλλά σύντομα συνειδητοποίησα ότι με το χαμόγελο και με την καλή συμπεριφορά ίσως δεν γίνεται. Άρα έπρεπε λίγο να είσαι πιο σοβαρός ή να φαίνεσαι πιο σοβαρός, ενώ δηλαδή μια γυναίκα που ίσως χαμογελάει πολύ, φαίνεται ίσως πιο ευαίσθητη, πιο ευάλωτη. Έπρεπε δηλαδή λίγο να αλλάξω και το προφίλ μου, νούμερο 1. Και νούμερο 2, να αποδείξω την αξία μου πιο δύσκολα. Δηλαδή, ίσως για έναν άντρα να είναι το αυτονόητο ότι μπορεί να κάνει συγκεκριμένα πράγματα. Εγώ έπρεπε καθημερινά να το αποδείξω ότι μπορώ να κάνω αυτά τα πράγματα. Βέβαια, αυτό μπορείς να το παλέψεις, να το αποδεχτείς. Επέλεξα να το αποδεχτώ και εντάξει, και επέλεξα να δουλεύω σκληρά κάθε μέρα. Και το ίδιο συνέχισα να κάνω και σαν τρόπο ζωής. Και συνειδητοποίησα ότι εάν κερδίσεις το σεβασμό των άλλων, είτε είναι άντρας είτε γυναίκα, μετά εξισώνονται οι ισορροπίες. Δηλαδή μετά ανήκεις σε αυτό το group. Απλώς παίρνει πολύ παραπάνω χρόνο να μπει σαν γυναίκα σε αυτό το τομέα. Μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ότι ουσιαστικά αυτά που παρατηρούμε και παρακολουθούμε στην Ελλάδα σχετικά με τα έμφυλα στερεότυπα και την ισότητα των φύλων συμβαίνει και παντού, όπως μας λες και εσύ, στον πλανήτη, ακόμα και στην Αμερική. Και έτσι, περνώντας τώρα στο κομμάτι της επιστροφής σου στην Καστοριά, πώς ήταν αυτή η μετάβαση, πώς πήρες την απόφαση να γυρίσεις πίσω και πώς βλέπεις όλη την κατάσταση να επικρατεί εδώ πέρα στο κομμάτι αυτό? Θέλαμε πάντα να γυρίσουμε πίσω, εγώ και ο σύζυγός μου. Μεγαλώναμε τα παιδιά μας με μεγάλη αγάπη για την Ελλάδα. Ερχόμασταν κάθε χρόνο, άρα δηλαδή δεν ήταν κάτι ξένο. Θέλαμε να το κάνουμε και συστηματικά λέγαμε ότι θα φύγουμε σε 2 χρόνια, θα φύγουμε σε 3 χρόνια, αλλά τα χρόνια περνούσαν και εμείς δεν γυρνούσαμε. Καθώς τα παιδιά μεγάλωναν και θα βρίσκαμε τον εαυτό μας στο σημείο που δεν θα φύγουμε πλέον, αποφασίσαμε τώρα ή ποτέ, δεν υπάρχει ποτέ καλή στιγμή, θα φύγουμε τώρα. Γυρνώντας πίσω, να είμαι ειλικρινής, θεωρούσα ότι η Ελλάδα είναι πιο συντηρητική σαν κοινωνία, ιδίως σε σχέση με τις γυναίκες. Το είχα δηλαδή λίγο αυτό κατά νου, γιατί και εγώ είμαι λίγο έντονη προσωπικότητα, θα το έλεγα, για όποιον με γνωρίζει. Παρ' όλα αυτά, όμως, όταν ήρθα, δεν το είδα. Και χάρηκα γι' αυτό, δηλαδή, λέω εντάξει, έχουν αλλάξει τα πράγματα προς το θετικό και έχω γνωρίσει πολλές δυναμικές γυναίκες και άντρες που να το αποδέχονται αυτό. Δηλαδή να μην είναι κάτι ξένο, να είναι κάτι που το αγκαλιάζουν. Πάντα υπάρχουν προκλήσεις και προβλήματα. Μπορώ να πω ότι ίσως με εξέπληξε το ότι το ένιωσα τα στερεότυπα περισσότερο από την πλευρά γυναικών. Δηλαδή αυτό θα το ομολογήσω, το οποίο με εξέπληξε. Παρ' όλα αυτά όμως δεν φταίει κανείς, είναι η κοινωνία. Δυστυχώς ήταν χρόνια και χρόνια το οποίο έχει μπει ακόμη και πολύ βαθιά στην ψυχή των ανθρώπων, ανδρών και γυναικών, αλλά παρ' όλα αυτά αλλάζει με το χρόνο και θεωρώ ότι είναι και δική μας υποχρέωση να το αλλάξουμε σιγά σιγά και συστηματικά, δίνοντας το παράδειγμα και ανοίγοντας δρόμους για τις επόμενες γενιές.
ακριβώς. Είναι κάποια στερεότυπα και ο τρόπος ο οποίος έχουμε μεγαλώσει, που ουσιαστικά επηρεάζει και τις συμπεριφορές μας και κάποιες φορές τα κάνουμε και ασυναίσθητα. Οπότε το μυστικό, αυτό που πρέπει η συμβουλή ουσιαστικά είναι ότι η αλλαγή έρχεται από εμάς πρώτα απ' όλα και έτσι μετά μπορούμε να την παρατηρήσουμε και στην κοινωνία. Έτσι ακριβώς. Μέσα από τις εθελοντικές σου δράσεις, αν θες να μας πεις και περισσότερα πράγματα, επιστρέφοντας στην Καστοριά και την ενασχόλησή σου εδώ πέρα, τι ακριβώς έχεις συναντήσει, βλέπεις γυναίκες, υπάρχει δραστηριότητα? Όταν ήρθα στην Καστοριά, ήρθα με την προοπτική ότι θα είμαι λίγο περισσότερο μητέρα και λίγο πιο παραδοσιακός ο ρόλος. Τουλάχιστον έτσι νόμιζα πως θα πάει, θα εξελιχθώ. Έτσι, κατά επιλογή δηλαδή. Βέβαια, ήρθα και με ένα τετράδιο γεμάτο επιχειρηματικές ιδέες, γιατί το μυαλό μου πάντα γυρίζει και πάντα όταν γνωρίζω κάποιον, όταν βλέπω κάτι, λέω πώς θα μπορούσαμε να το αξιοποιήσουμε αυτό και θα μπορούσαμε να κάνουμε. Βλέπω πολλές γυναίκες δραστήριες, πολλές γυναίκες με ηγετικό χαρακτήρα, προσόντα, που βασικά κινούν από το Α μέχρι το Ω. Παρ' όλα αυτά, δυσκολεύονται στο να αναλάβουν το ρόλο ότι όντως θα είμαι μπροστά. Δηλαδή, ενώ κάνουν όλη τη δουλειά, υστερούμε στο να έχουμε τις θέσεις που αναλαμβάνουμε και την ευθύνη αυτής της δουλειάς. Ίσως γιατί αυτό νομίζουμε ότι θέλει η κοινωνία από εμάς. Όλοι έχουμε το όνειρο της συνταξιοδότησης και του να είμαστε στο σπίτι και να μην δουλεύουμε ίσως. Το έκανα για ένα χρόνο και νομίζω ότι ήταν ο δυσκολότερος χρόνος της ζωής μου. Άρα θεωρώ δηλαδή ότι η απραγία δεν είναι κάτι εύκολο και είναι πιο εύκολο να προσφέρεις. Άρχισα να ανακατεύομαι με τα κοινά και το ένα με πήγε στο άλλο. Ανακατεύτηκα στην ομάδα των παιδιών μου, με τον εθελοντισμό. Υπήρχαν και γυναίκες και άντρες φυσικά, αλλά ο εθελοντισμός δεν είναι και τόσο διαδεδομένος όσο θα έπρεπε. Άρα, άμα είσαι και ενεργός, γίνεσαι και απαραίτητος. Και κάπως έτσι με τον εθελοντισμό στην ομάδα του Παναργιακού, με τον Ελληνοαμερικάνικο Σύλλογο της Καστοριάς, το ένα με πήγε στο άλλο και έτσι έφτασα και στην πρόταση της πολιτικής. Υπάρχουν αρκετές γυναίκες δραστήριες, αλλά όχι όσες θα έπρεπε. Ποια συμβουλή θα έδινες εσύ σε γυναίκες που θέλουν να κάνουν έτσι τα πρώτα τους βήματα και ψάχνουν ακόμα προς τα πού θα κινηθούν? Στην καριέρα τους? Ναι. Θα έλεγα πως θα πρέπει να αποφασίσουν ότι θα δουλέψουν σκληρά. Δηλαδή δεν υπάρχει ο εύκολος τρόπος στην επιτυχία. Θέλει συστηματική δουλειά και καθημερινή δουλειά, συντονισμένη δηλαδή προσπάθεια. Θέλει να προσπαθήσεις να γνωρίσεις τον εαυτό σου και να αποφασίσεις ότι θα δουλέψεις στις αδυναμίες σου, θα βρεις τις αδυναμίες σου, θα τις δουλέψεις επί του 2 και νούμερο 2 θα προσαρμοστείς στα δεδομένα που σου δίνονται. Δηλαδή, όταν λέω πρέπει να δουλέψεις τις αδυναμίες σου, νομίζω είσαι τόσο δυνατός όσο και οι αδυναμίες σου. Άρα όταν τις αναγνωρίσεις και τις δουλεύεις συστηματικά, ακόμη και η αδυναμία σου θα είναι πολύ δυνατότερο κομμάτι από το δυνατό κάποιο άλλο που δεν δουλεύει στον εαυτό του, νούμερο 1. Και οι αδυναμίες δουλεύονται, θεωρώ, με 2 στόχους, μικροπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους. Δηλαδή είναι εύκολο να πεις, θέλω μέχρι τα 40 μου να έχω επιτυχημένη επιχείρηση. Αλλά αυτό είναι ένα όνειρο, εάν δεν θέσεις μικροπρόθεσμους στόχους. Δηλαδή το να πεις, θα διαβάζω ένα βιβλίο οικονομικό κάθε εβδομάδα. Μέχρι του χρόνου θα πάρω το πτυχίο μου των Ισπανικών. Στα επόμενα 4 χρόνια θέλω να έχω το μεταπτυχιακό μου. Θέλεις συγκεκριμένους στόχους για να έχεις και αποτέλεσμα. Άρα θέλουμε μικροπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους. Όσον αφορά την προσαρμοστικότητα, το πιο εύκολο είναι να πούμε ότι δεν είναι δίκαιο ή δεν είναι σωστό. Η Μαρία έχει πιο πολύ προοπτική γιατί δεν ξέρω, είναι πιο οικονομικά ευκατάστατη. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό να μπορείς να προσαρμόζεις τα δεδομένα που σου δίνονται χωρίς να τα αμφισβητείς αυτά. Μπορείς να αποσκοπείς στο να τα αυξήσεις, αλλά πρέπει να καταλαβαίνεις ότι έχω να δουλέψω με το 1, 2, 3. Δεν μπορώ να ασχολούμαι ότι θέλω το 4, 5, 6. Μπορώ να δουλέψω για το 4, 5, 6, αλλά αυτή τη στιγμή πρέπει να ανταπεξέλθω με το 1, 2, 3.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ όμορφη συζήτηση. Κρατάω πολλά σημαντικά από αυτά που μας ανέφερες, για τη στοχοθεσία που πρέπει να έχει κάποιος, για τη δουλειά που πρέπει να κάνει με τον εαυτό του για να εξελιχθεί, γιατί ουσιαστικά τίποτα δεν είναι εύκολο και τίποτα δεν χαρίζεται. Και εύχομαι να έδωσες έτσι έμπνευση από το ταξίδι της ζωής σου και σε όλες και όλους που μας παρακολουθούν. Ελπίζω. Η Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς αποτελείται από περίπου 3.500 επιχειρήσεις, οι οποίες βρίσκονται σε όλους τους τομείς της επαγγελματικής δραστηριότητας. Εμπόριο, παροχή υπηρεσιών, βιοτεχνία, συμπληρώνουν το παζλ της επιχειρηματικότητας. Ο ρόλος των γυναικών, λοιπόν. Ο ρόλος των γυναικών, καταρχήν, πολύ σημαντικός για μας, για το επιμελητήριο, αλλά και σημαντικός για την Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, μιας και οι γυναίκες, λίγο περισσότερο από το μέσο όρο της Ελλάδος, βρίσκονται στον επιχειρηματικό χάρτη της Καστοριάς και σε όλους τους τομείς, στο εμπόριο, στις υπηρεσίες. Ειδικότερα τα τελευταία χρόνια, στον τομέα της παροχής υπηρεσιών, αλλά και στο εμπόριο, βλέπουμε μια αύξηση των γυναικών, η οποία υπάρχει στο μητρό του επιμελητηρίου μας. Και αυτό μας καθιστά ιδιαίτερα χαρούμενους, μιας και φέτος αποφασίσαμε να ιδρύσουμε και το δίκτυο γυναικείας επιχειρηματικότητας, μέσα από το οποίο θα προσπαθήσουμε να δικτυώσουμε όλη αυτή την δραστηριότητα και ειδικά της γυναικείας επιχειρηματικότητας, αλλά και να αναδείξουμε το ρόλο της γυναίκας στην επιχειρηματικότητα, που πιστεύουμε ότι είναι και πάρα πολύ σημαντικός. Άλλο ένα οδηπορικό της σειράς Regional Women Innovators φτάνει στο τέλος του. Γνωρίσαμε γυναίκες από τη Δυτική Μακεδονία που δραστηριοποιούνται, δημιουργούν και πρωτοπορούν σε διάφορους τομείς. Μείνετε μαζί μας, καθώς στο τελευταίο επεισόδιο θα συζητήσουμε όλα αυτά που ακούστηκαν και όλους τους τρόπους που μπορεί να δημιουργήσει μια νέα γυναίκα στην ελληνική περιφέρεια.